σας, Junior 5239 εδώ και για να δούμε με ποιους θα παίξουμε. Γεια σας και από μένα, είμαι ο Ζακ 13. Θα παίξουμε με έναν μεθυσμένο με μουσια, ένα ρομπότ της δεκάρας, μία τύψα που ζει στα σκουπίδια. Με 7 μάτια και το κουνελάκι το τίμο. Ναι! Λοιπόν, τα λέμε μέσα στο παιχνίδι, θα σας πούμε όλα πιο αναλυτικά. Γεια σας! Λοιπόν, είμαστε μέσα στο παιχνίδι και έχουμε στον bot τον Τίμο το κουνελάκι και τον... Precision and grace. τον Γκράτα, τον μεθυσμένο τύπο. Και κάνω βλακεία, αλλά πήρα φέσκα. Καλό και αυτό. You have been slain. Κάτι είναι και αυτό τέλος πάντων, να ψόφισες. Ναι, επειδή πήγα στον πύργο μου ρίξε ignite και πάση το Τίμο. Τι κάνει εδώ πέρα ο Ζέρας αυτός ο ηλίθιος? Γράψε Zero Go Top. Α! Μάμα μία! Δεν έχουμε top lane. Σόπα, δεν το ήξερα. Ally has been slain. Oh my. OMG. Το ρομπότ της δεκάρας έγινε ρομπότ. Πάμπλουτο. Είναι 3 bot. Καλά, μόλις ανοίξω ult θα γίνουν triple. Σιγά. Ναι, και εγώ μόλις ανοίξω ult θα σου στυλάρω. Άντε πήγε. Δεν μας A summoner has disconnected. Για να φουκού κυρίες και κύριοι. Άλλο. Κοίτα τη ζωή του με μία πρότυπη. Θέλω να ρίξω το ματάκι μου. Τι έχεις πάρει? Α, αυτό το μάθαμε. Λοιπόν, περίμενε να θέλω να πάω 2 level. Εγώ ήμουν και αφού για λίγο. Μου Do κράσε not hesitate. και μου πέταξε έξω. Δεν μας Ω, γίνει. ρίξα δεύτερη. Δεν μπορώ. Α, δεν με πέτυχε. Είναι μεθυσμένος και δεν ξέρει που βαράει. Δεν με πέτυχε, αυτό είναι το κακό σου λέω. Οκ, και εδώ να παίξουμε master, θα Και δούμε. εγώ με φιωρά αρκετό καιρό. Πρέπει να βρω λοιπόν, Ζάχο σταμάτα να στυλάρεις minion. Have no equal. Τι λες? Ζάχο σταμάτα να στυλάρεις minion, θα πεθάνω πρώτα. Είσαι και μεγαλύτερο level, έχω 3 minion. Εγώ σου προτείνω να φύγεις από εκεί. Πρώτη νέα μουσική. Blink of an eye. Α, δεν σας είπα, θα φτιάξουμε ένα δικό μας κανάλι που θα είναι μέσα ο Ζάχ 13, εγώ, ο Εμίλος Πάο και ο Τζόνκι 18. Α, και ο Λέφος Junior 21. Try. I succeed. Και ο Λέφο Junior. Ναι, θα είναι. Δεν το ξέρεις, ναι. Α, το είχα ξεχάσει. Έλας με στάναρ. To the death. Θα έχω δείξει. Δεν έχω άσο που κάνω μήνυα, τώρα που θα τριαντεύε. Κι εγώ. Λαγκάρω εντωμεταξύ, παίζω με αυτό και έχω 20 FPS, τρελαίνομαι. Πόσο φαίνεται το ματάκι μου? Precision and grace. Άλλο είναι, εντάξει. Τέλειο είναι! Σου το πήρε ένας φίλος μαζί με αυτό το skin, μόνος του δεν μπορεί να πάρει τίποτα. In the Δεν βάζω pay, εγώ δεν είμαι χαζός. Είσαι ηλίθιο. Δεν σχολιάζω. Είπες ότι δεν είσαι χαζός. Για εδώ είμαστε. Αχ, εσύ είσαι αυτό το animal. Ζάχος θέλει να το σιλάρει. Κοίτα με πόσο τους έχω αφήσει. Εγώ άφησα τον Τίμο τόσο. Άιντε. Άιντε που τα πάει. Πάρτα. Σου έλεγα κάτι τώρα. Ρε είναι και ο Γκράγκας, όλοι στον bot είναι. Α, Χριστός! I like you. Από. Το kill! Slain an enemy. Ναι, μου στείλανε το triple κυρίες και κύριοι. Enemy has been slain. Δεν μας παρατάς. I have no equal. Τουλάχιστον πήρα kill. Μη μιλάς. Έχω 3-1. Έχω 1-0. Και πώς πήρες 3? Α, ναι, το Είχα πες. πάρει το first blood και πέθανα και μετά. Ξέχασα αυτό. Να σας πούμε λίγο το πρόγραμμα για το κανάλι. Δευτέρα θα έχουμε intro. Τρίτη θα κάνουμε Minecraft. Τετάρτη LOL. Πέμπτη και Παρασκευή ό,τι μας κατέβει. Και αν επειδή μπορεί αυτές τις μέρες να μην ανεβάζουμε βίντεο. Παρασκευή Σάββατο να πω θα κάνουμε LOL. Και Κυριακή
Μπορεί μερικές φορές να μην κάνω ή Mine. μερικές φορές να κάνω, ποτέ δεν ξέρεις. Ενημερώνω ότι μερικές φορές εγώ μπορεί, δεν προλαβαίνω να τα ανεβάζω, αλλά θα ενημερώνεστε. Ίσως μερικά βίντεο να τα τραβάμε την Τρίτη και να ανεβαίνουν Τετάρτη και να πηγαίνει έτσι. Αλλά εντάξει, θα προσπαθούμε να μην γίνει έτσι. Ναι. Αλλά ενημερώνω επειδή το PC μου είναι κάπως... Ναι! Such unwell finds. ναι. Ρε ο Άντροξ ήρθε πώς. Α, θα μου πεις είναι τρεις το. Κάνει και αυτό. Είναι τρεις το πώς, γι' αυτό ρε. Πόσο, δεν το κατάλαβα. Ρε, πολλά τη γραφέα. Πες και κάτι το ματάκι. Βάζω. Τι έχεις πράγμα. Το ματάκι δε. Α, Γιατί, κάνει το το άλλο. δικό σου δεν είναι αυτό ρε. Ε. Όχι, το δικό σου έφυγε. Α, το τι And γουάν someone πήρες. has reconnected. Ναι, Όχι. Όχι στην πύρα. είναι να πάω έτσι level. Και εγώ το ίδιο. Once. Μόλις Μετά- πάμε εμείς οι δύο κυρίες και κύριοι, 2 level τελείως, 6 level τελείως το παιχνίδι. Σύμφωνο. Θα προσπαθώ να τους στείλω τα minions, θα παίρνω αυτά που I πρέπει. have no equal. Για να τους πάω τα νεύρα. An enemy has been slain. Ωχ, δεν An με ally παρέχεις has το been φίλτρο. slain. Ευτυχώς που έχω το φίλτρο μάνα. Εγώ δεν έχω πάθει το live. Αν σας Και αρέσουν μάνα. αυτά τα βίντεο, αυτό είναι δοκιμαστικό, ότι μέρα να είναι θα ανέβει. Αν σας αρέσουν αυτά, κάντε subscribe στο Do not κανάλι hesitate. και να μας βλέπετε τακτικά. Το θέλουμε. Ίσως του χρόνου μου. ή του παραχρόνου, όταν αποκτήσουμε πολύ κόσμο, θα ξεκινήσουμε live. Ίσως. Real. Killing spree. Μάμα! Double kill. Όχι, πώς έκοψε ο πύργος. Down. Και μένα. 2.500 έτσι. Θα ρωτάει, τι περιμένεις. Ζάγω τσέκαρε τα ΕΚΕΜ. Uh-huh. Nice. Look my items now. Περίμενε να πάρω, θέλω ένα φίλτρο. 3, 2, 1. Ωραία. An ally has been slain. 5-2, Sharp έτσι με θέλω. blade, Έχω και καιρό να sharp παίξω. mind. Να σε, έτσι σε θέλω Ζάχο. Α, όποιος δεν τα είδε, αυτά είναι τα item. Okay, man. Μήπως πρέπει να πάρεις και ένα φίλτρο μάνα, λέω εγώ τώρα. Δεν χρειάζομαι μάνα εγώ. Αυτός Εγώ- ποτέ δεν παίρνει φίλτρα μάνα σε παίκτες που χρειάζονται μάνα. Ποιος εγώ. Ναι. Δεν χρειάζεται μάνα μας έτσι πως το παίζω. Try. I succeed. Θέλω win Ζάχο, σε παρακαλώ. Δεν θέλω το πρώτο βίντεο να είναι lose. Prepare. Έτσι Ζάχο. Has been slain. Ζάχο κόβουμε. Slain an enemy. Έτσι σε θέλω. An ally has been Τι, slain. υποτίθεται έπρεπε να μου κόψει το An τύπο. enemy has been slain. Αφού εμένα πάρε. Enemy Γι' αυτό λέω. has been slain. Έριξα το μπάνι. Ρωτάει, δεν το τρώμε, εγώ λέω να φύγουμε. Όχι. Δεν συμφωνείς. Precision. Αντρέα, Ε, δεν συμφωνείς ότι πρέπει να φύγουμε λίγο νωρίτερα. Πάνε το πήρω εγώ δηλαδή. Ω, κράτος. 14 και ούτι. Λοιπόν, Ζάχο. Α, καλά, αυτός είναι άχρηστος. Σόπα, δεν το ήξερα, φαινόταν. Αυτός τώρα πήγε level 6. Κάρα, πιάνει κι αυτό. Hello. Rampage. Έλα, Ποιος είναι Rampage, δεν κατάλαβα. Shut δεν down. μπορούσα να φάω. 4 άτομα ήθελαν να φάνε μάρ. 4v2 και φάγαμε και τους δύο, έλεος. Έχω 8-3. Αν δεν ήμουν εγώ, το σκορ θα είχε πέσει κατακόρυφα. Εγώ με είχα λίγο περισσότερο life από το είχα φάει. Λοιπόν, αν δεν ήμουν εγώ, θα ήταν το σκορ 5-11 τώρα. An enemy has been 6-11. slain. Εγώ έχω 2 kill, 2 death όμως, δεν ξέρω Εγώ τι. 8 kill 30. Εγώ και εγώ να παίξω master, Κι εγώ, παιδιά. αλλά- κι εγώ. Ο πύργος είναι με ένα hit. Ο Ζέραθ, γιατί έρχεται bot. Οκ. Εγώ έβγαλα, δες τι έβγαλα.
Προφανώς έτσι, εγώ έβγαλα An Hydra ally has και been πάω για Do Blood. slain. not hesitate. Ωραία, Χριστέ. Ο Πακάτς. Θα έχω Τρελάκα. στείλει του και εσύ κανένα σήμα να υποφωνήσει. Όλα τα μανιταράκια. Έλα Ζάχο, το πήρες. Το έχεις, κυρίες και κύριοι, αυτό ήταν μια πρώτη τάξης σκιστή. Παιδιά, εγώ έφαγα όλα τα μεταράκια και δεν μου κόψε τίποτα, πλάκα κάνουμε. Ω, αυτή είναι όλη τη ζέρα. Τρώμαξα ότι είναι πάνω και λέω τι θα κάνω. Πότε. Το έχουν πάρει τώρα, παιδιά, δεν το ήξερα. Run them Your team has destroyed a Να. turret. Πω θα το κερδίσουμε μόνοι μας στον An πόδι. ally has been slain. Έλα να πουσάρουμε, Ζάχο. Α, βάλε το ματάκι πιο πάνω. Enemy double kill. Α, εγώ δεν πλησιάζω, sorry. Βάλε το ματάκι εκεί. I have Δεν έχω An βάλει. enemy has been Καλά, καλά. slain. Λοιπόν, εγώ πουσάρω. Ο Μάστερ. Γεια σου, Μάστερ. Hello, man. Θα πεθάνει ο τέτοιος in φρυκτά. the blink of an Hey, eye. free triple. Quadra, free quadra. Step ahead. Double kill. An enemy has been slain. Κι άλλο και. Ρε έλεος, μόνος μου έφαγα 2 και θα μπορούσα 4 και αυτόν που έφαγε ο Κάρθος και αυτόν. Δικό μου ήταν το κύριο, αυτός μου έκανε κολοκύλησε. Έλα, στο διαλογολό, Τάρεν. Do not hesitate. Ο Τίμο, θα πεθάνω φρικτά. Ζάχο, ευχαριστώ να είσαι καλά. Ζάχο, δεύτερη, Ζάχο. An ally Όχι, has ρε, been slain. το κίσαρε κιόλας. Enemy Ο double Ζάχος τα kill. έχει πάρει. 4 kills μέσα σε 5 λεπτά. Your team has destroyed a turret. Ζάχο, μας βλέπει το κοινό. Enemy triple kill. Έλεος. Δεν είναι όλες σαν εμένα. Ρε, έβγαλαν το τέτοιο εντωμεταξύ. In the Το... blink of an eye. Πες το βελάκι που επιστρέψει κατευθείαν τα item. Το έβγαλα. Γιατί? Δεν ξέρω, εγώ δεν μπορώ τώρα πλέον να το πατήσω, δεν υπάρχει. Πες μου ότι έχει πάει σίγουρα. Μπορώ να το στείλω έτσι πιο εύκολα. Precision. Δεν είναι αρκετά Κοίτα κονέγια. τώρα! Βλέπεις. Ο Κάρθος είναι ο πιο μεγάλος σκίσερ μαζί με τον Ζέρα. Καλά, εντάξει, αυτό δεν λέγεται, το ξέρω. Λοιπόν, Go. εάν δείτε κάποιον που λέγεται Κότσο Καρουβάνι και Κιτρίνα ένα, προσοχή και πηγής. Ειδικά με στον Ζέρα και Κάρθος. Ξέρω ότι είναι πάνω. Μάστερ! Ωραία είναι ούλα. Rampage. Όφο, πέτυχα την άλλη. I need to go with... Κοίτα, κι άλλο An kiss. enemy has been slain. Εγώ σίγουρα λάγκα. Ναι. Α, τους σκοτώσαμε όλους, έκανα ace. Never hold back. Ναι, όμως έχω λάγκα και δεν μπορώ να βγω από το type. Α, εντάξει, μην πολύ πειράζει. Ναι, να κάνει λοιπόν στο Master και του δίμα τι μας πίταρε. Λογικά. Δεν πειράζει, μωρέ. Έχω 13-3. Be a challenge. Εγώ έχω 4-4. Περίεργο. Ω, Αντέα, και ξέχασα κάτι. όχι ρε, πήγα να το φυσάρω για εκδίκηση. Όχι ρε, με έφαγε. Λοιπόν, ορίστε Ζάχο. Λέω δεν είμαι κοντά, γιατί θα τους έτρωγα ένα free triple. Ναι, και εγώ αν είχα ούλτη θα τους έτρωγα. Γιατί τώρα εγώ έβγαλα Hydra, man. Μπράβο, man. Λοιπόν, νιώθω πως για πρώτο βίντεο είναι ωραίο. 13-4, εσύ έχεις 4-4, έτσι θέλω. 12 και 12. Λοιπόν, επειδή δεν θέλω να είναι τόσο μεγάλο, το κλείνω και τα λέμε σε λίγο. Γεια σας. Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι, ενώ πήρα ένα double και ρίξαμε inhibitor.
πόσο αγοράζει. Πόσα κοιές. Στο Ζάχο έχουν κάνει πάρα πολλά κοιές. Έχει 16 assist. Όχι ρε, δεν πρόλαβα να ρίξω πάρει. Έλα ρε, κι αυτό κοιές. An enemy has Ο been Ζάχος θα slain. κλάψει. An ally has been Είδες τι slain. έκανε. Ναι. Δεν το πιστεύω. Α, An ally has Ούτε εγώ been το slain. πιστεύω. Έχω 17 kill και μόνο 5 death. Εγώ κανονικά έπρεπε να έχω γύρω στα 20 kill. Και εγώ, επειδή έχω και 11 assist. Μου τα έχει Εγώ φυλάρει ο Κάρθ. 17 assist. Φαντάσου πόσα In κοιές. the blink of an eye. Ζάχο, πόσο damage έχεις. Your Eh? turret has Πόσο been damage destroyed. έχεις. 285. 357 και έχουμε ίδια item. Δεν έχουμε ίδια item. Τι, έχω ένα Bloodthirst και εσύ δεν έχεις. Επίσης εγώ έχω ένα item που δεν κόβω. Ναι, δεν πέθανε, έχει τέτοιο. An ally has been Πέρα slain. εδώ. Θέλω 5. Me too. Sharp blade, sharp mind. Λοιπόν, στο αφήνω αυτό. Α, κάτσε να τη βρούμε. Εσύ από πίσω. Αυτό εννοούσα από πίσω. Για τέτοια περίπτωση. Ζάχο παρέσει ρέτην από εδώ που πάω. Is this supposed to be a challenge? Α, ο Τίμο και ο Μάστερ. Έλεος, τι κόβω. You have slain an enemy. Έλεος, πάτησα και 3 μανιταράκια. Εμένα δεν μου κόβουν τα An μαντάκια. ally has been Εμένα slain. καθόλου. Slain Ζάχο, άσε τρίπλη, θέλω τρίπλη. Ω, μπήκε στο πύργο. enemy killing. Έλα να το τελειώσουμε σιγά σιγά, επειδή έχουμε και μεγάλο το. Τι κάνεις εκεί με το φίλο μου. Σαϊόνιες. Is this supposed to Ζάχο, be a challenge? ναι, Here. πέθανα. Όχι ρε φίλε, Ζάχο, free double, το Τίμο είναι άχρηστος. Έλα. Has been slain. Όχι ρε. Με χιτάκι και οι δυο τους. Όχι με χιτάκι, με μία πρώτη σου. Για μένα αυτό είναι χιτάκι. Πίστεψε με. Δεν σε πιστεύω. Δεν με νοιάζει. Θέλω να ρίξουμε έναν πύργο ώστε να πάρω τα γκολ που θέλω. Βασικά ας πουλήσω τον τώρα. Τέτοιο πράγμα μου κάνει. Ζάχ, τσέκαρε τα item. Αν θέλετε συμβουλές για αυτό ρε, εδώ είναι. Και εγώ για master. Ναι. Όποτε ρωτήσετε από όσους ξέρω, θα πούνε ότι εγώ είμαι ο καλύτερος με master. Καλά δεν λέω. Εντάξει, είσαι πολύ καλός, δεν λέω. Και με Jax είναι πολύ καλός. Με αυτούς τους δύο παίκτες μπορεί να με νικήσει αν παίξουμε. Εντάξει, δεν έχω πολλούς παίχτες. I have Γι' αυτό. people. Αλλιώς. Με Aatrox μπορώ να το... Νίξα το... Πήγα να νικήσω το Μιχάλη με Aatrox, αλλά έφυγε, έπρεπε να φύγει. Του έριξα το inhibitor και έπρεπε να φύγει. Ψέματα έλεγε. Και μην το πιστεύεις. Έφυγε λέει ο διακοπές. Θα ξαναπαίξουμε ένα πιένα. Α, θέλω κι εγώ, θέλω κι εγώ. Με τους ίδιους παίκτες. Όπου. You have slain an Περιμένετε εκεί enemy. πέρα να φάτε το inhibitor. Τι μου. Πόσο απότομα θα παίξω στο Σίγουρα, έχεις. Βγήκε το inhibitor, έλεος. You have slain an enemy. Ζάχος εδώ περίμενε για το inhibitor. Ζάχο, έλα να πάμε με τον πύργο. Θα γίνω τάνκι. Destroyed an inhibitor. Σίγουρα θα Γίνομαι αρέσει. τάνκι. Πάμε. Ζάχο. Α, καλά, άστο. Μόνος μου. Has destroyed. Όχι, δεν πόλαμα. Είχα μανιταράκια. Άντε, γεια. Πάρτο. GG. Πάμε κυρίες και κύριοι. Και Ήταν εσύ πολύ κλείσες ωραίο τη αγώνα.